Πριν κλείσουμε, το καλοκαίρι τι προμηνύει για σένα? Το καλοκαίρι θα κάνουμε κάποιες παραστάσεις με τον Λευτέρη τον Ελευθερίου σε διάφορα μέρη, ενδεικτικά Ζάκυνθο, Κεφαλονιά, Καλαμάτα, από που είμαι κιόλας, Γαστούνη και αλλού. Και ετοιμαζόμαστε για τα χειμωνιάτικα τα projects. Τι καλό, περίπου. Το γνωστό δεν είναι ανακοινώσιμο ακόμα. Το οποίο τόσο γραφικό μου ακούγεται και εμένα, αλλά ισχύει κιόλας όταν κάτι δεν είναι ακόμα. Άσε μην το ματιάσω κιόλας. Αυτό θα έλεγα τώρα. Είσαι από τους ανθρώπους που αγχώνεσαι, μην το ματιάσω. Δηλαδή είσαι λίγο ιδεολειπτικός στα πράγματα. Ναι, νομίζω είμαι. Ναι. Και προληπτικός και έχεις κι άλλες έτσι προληπτικές. Έχω κάποια, όσο και αν τα κοροϊδεύω και πιστεύω δεν έχουν βάση. Είσαι από αυτούς που στα πλακάκια περπατάνε και προσπαθεί να μην παντήσει τις γραμμές. Όχι πια σε τέτοιο επίπεδο. Γούρι, έχει κάποιο γούρι. Παλιά ήσουν δηλαδή. Συγγνώμη, για τα πλακάκια λίγο ναι, να πούμε. Ναι. Παλιά το έκανες δηλαδή αυτό? Όχι, όχι με τα πλακάκια. Το είχα ακούσει πάρα πολύ αυτό με τα πλακάκια. Πρέπει να το κάνανε πάρα πολύ. Εγώ το έκανα γι' αυτό. Το έκανα. Να μην πατάς τις γραμμές, ας πούμε. Γούρια έχεις? Γούρια έχω, ειδικά στο γήπεδο τώρα όταν πάμε. Βάζουμε... Τι. Στη, πάμε, ναι. Στη θύρα που θα κάτσουμε, ποιος θα κάτσει δίπλα, πήγε, έφυγε για να πάρει καφέ, φάγαμε γκολ. Μην ξανασηκωθείς και πας για κάτι. Τέτοια, αλλά δεν πιάνει τίποτα, γάμα θετικό. Όλα για τον Πανιόνιο, έτσι. Για τον Πανιόνιο. Δηλαδή, και τι κατάλαβες. Και τι κατάλαβες τελικά, ορίστε. Παιδιά, όλοι ζούμε για τα πιστεύω και για τον Άνιο. Πες τα ρε ζωή, και ζούμε για την ελπίδα. Ποτέ δεν ξέρεις, πεθαίνει πάντα το τελευταίο. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, καλό καλοκαίρι, με υγεία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ, πέρασα υπέροχα, ήταν μια πολύ όμορφη. Να το πεις και σε άλλους φίλους να έρθουν. Εννοείται. Πες το και στον κολλητό σου. Στο Λευτέρη, βεβαίως. Πώς μπορεί, τον είχαμε φιλοξενήσει και το Λευτέρη παλιότερα. Ωραία. Καλή συνέχεια, καλό καλοκαίρι. Να είσαι καλά, με υγεία. Να είσαι καλά.